καταγωγή μικρασιάτικη, καταλαβαίνουμε αυτό που περιγράφει αυτό το τραγούδι. Να μας πείσουν ότι δεν χρειάζεται να θυμόμαστε και πολλά, να έρθουμε μια τα ίσια, να αρχίσουμε να ξεχνάμε και γι' αυτόν τον λόγο ο προηγούμενος πρωθυπουργός της χώρας έγινε κουμπάρος με τον Τούρκο πρωθυπουργό. Έτσι για την ιστορία αυτά. Ο σημερινός εντωμεταξύ πήγαινε και χόρευε ζεϊμπέκικα. Πάλι για την ιστορία. Μια τσιγκάνα μου είχε πει πως είμαι από το Αϊμαλί κι εγώ θυμήθηκα τα λόγια του παππού στην Σμύρνη έφτιαχνε γλυκά και η γιαγιά μπακαρικά μέσα στο σπίτι του πατέρα δικού μου. Τα χρόνια που ήμουν πιο μικρός αναρωτιόμουν συνεχώς γιατί είχε πάντα το παππούλο γυαλισμένο και πριν πεθάνει είχε πει να τον φυλάξω το